Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το Πολιτιστικό Κέντρο των Δημοσίων Βαλίων της Σύνας και την θεατρική του ομάδα, τη θεατρική ομάδα Μπαστιάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε απόψε εδώ, συμμέτοχοι και αρρωγοί σε αυτή την προσπάθεια ενός ακόμα από τους πολλούς ερασιτεχνικού θεατρικού ομίλους του νησιού μας. Να σας πούμε μία φράση για τον Μπαστιά. Διαλέξαμε το 2001 αυτό το όνομα, το επίθετο του Κωστή Μπαστιά, 1901-1972, γιατί πρόκειται για ένα μεγάλο Συριανό θεατράνθρωπο, λογοτέχνη, δημοσιογράφο, πανελλαδικής εμβέλειας και αποτελεσματικότητας και δεν το ξέρουμε κι εμείς ακόμα οι Συριανοί, γι' αυτό και το διαλέξαμε. Κάποια στιγμή θα κάνουμε κάποια εκδήλωση αναλυτικά για τον Μπαστιά θεατρική κλπ. Να πω λοιπόν ότι απόψε θα δείτε τα ερωτικά σφυρίγματα των Εζέμ Λαμπίς και Μάρκ Μισελ, δύο Γάλλων συγγραφέων του 19ου αιώνα, ο γνωστότερος που έχει γράψει 2-3 εκατοντάδες του είδους αυτού θεατρικά έργα, φάρσες, βοντβίλ, ήταν ο πιο σημαντικός, 1815-1888, και ο δεύτερος μεγάλος σημαντικός, του οποίου παίξαμε ένα έργο το 2001, στην πρώτη παράσταση αυτής της θεατρικής ομάδας, το Κούκου του Φεϊντό, είναι ο Ζορζ Φεϊντό που απογείωσε τελείως τη γαλλική φάρσα. Θα δείτε λοιπόν ένα έργο με κοφτό διάλογο, σπινθυροβόλο στο νόημα, με γρήγορες κινήσεις, με ανατροπές, με γρήγορο ρυθμό, με μουσικές, όπως δηλαδή είναι η φάρσα, οι μηχανισμοί της φάρσας αυτής της κομμωδίας δηλαδή καταστάσεων, που οι Γάλλοι την ανέπτυξαν περισσότερο από όλο τον κόσμο, σε ένα είδος εξαιρετικά δύσκολο για τον σκηνοθέτη και τον ηθοποιό, ενώ αντίθετα ο θεατής πιστεύει ότι η κομμωδία, η φάρσα, η γαλλική π.χ. ή η νεοελληνική κομμωδία είναι ένα είδος εύκολο. Είναι τα πιο δύσκολα είδη από οποιοδήποτε άλλο είδος θεατρικού έργου και για τους ερασιτέχνες φυσικά το ίδιο είναι και για τους επαγγελματίες. Να πούμε επίσης ότι οι παραστάσεις αυτές είναι αφιερωμένες στη μνήμη δύο ανθρώπων Συριανών του θεάτρου που χάθηκαν και μεγαλουργούν σε έναν άλλο κόσμο, θεατρουργούν εκεί. Ο ένας είναι ο Μάρκος ο Φρέρης, που ήταν σε αυτή τη θεατρική ομάδα στη Λοβάτης 1949-2006, και ο δεύτερος είναι ένα παλικάρι που πρόλαβε με τον Μπαστιά μόλις να παίξει 3 παραστάσεις, και μάλιστα η μία ήταν ο Βυσσινόκηφος του Τσέχοφ, ο Γιώργος Ολουμίδης, 1986-2013. Αλλά να περάσουμε στη φάρσα. Να σας πούμε ότι περισσότερα θα βρείτε στο πρόγραμμα που είναι και δωρεάν εξάλλου στην είσοδο, αν κάποιος δεν το πήρε στο διάλειμμα να το πάρει. Η παράσταση κρατάει συνολικά 2 ώρες από την ώρα που θα αρχίσει και έχει παρόλα αυτά και 2 διαλύματα, μετά την πρώτη πράξη και μετά τη δεύτερη πράξη. Έχουμε ένα 6λεπτο διάλειμμα για να αλλάζουμε σκηνικά εμείς και εσείς να ξεκουράζεστε λίγο. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ευχόμαστε ψυχαγωγία με τη διπλή σημασία, και ψυχαγωγία ως διασκέδαση και ως αγωγή της ψυχής, όπως πάντοτε λέμε, γιατί αυτή την έννοια την έδωσε ο αρχαίος μέγας φιλόσοφος Αριστοτέλης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά και υγεία. Το πολύ 30 ετών. Το πορτοκάλι περεντάκι μου στολίζει το κεφάλι μου σαν μπιζού. Δεν μου στέκει την καρφίτσα όμως. Ας καλέσουμε τη γαμαριέρα μου. Ballon. Voulez-vous des ballons?
με κάλεσε. Όχι εσάς, αγόρι μου, την Ιουστίνη. Την Ιουστίνη. Μα αυτή δεν είναι πια εδώ. Η κυρία την έδιωξε χτες για ανάρμοστη συμπεριφορά. Αχ, ναι, σωστά. Θεέ μου, τι κάνω. Σε λίγο έρχεται εκείνος. Μήπως θα μπορούσατε εσείς να μου περάσετε μια καφίτσα καπέλι. Μερικές φορές. Είδου λοιπόν, βάλτε μου αυτήν εδώ στα αριστερά εκεί και προσέξτε να μην με τσιμπήσετε. Τώρα καθάριζα τις λάμπες, αλλά δεν πειράζει. Κυρία, η κάνουλα του νερού της κουζίνας σπάστηκε. Εκείνη η για το φιλτραρισμένο νερό. Και περιμένω το βρυσά να περάσει με την τρουβετίτσα. Την καφίτσα. Που λέτε, περνάει κάθε μέρα γύρω στη μία ώρα. Αχ! Με τσιμπήσετε στην πλάτη. Όχι εγώ. Η καφίτσα. Φέρτε εδώ. Κομμωτής δεν έφερε τίποτα για μάνα. Όχι, κυρία. Εντάξει, πώς θα Αφού η κυρία το θέλει, θα πάω να αγοράσω μια άλλη κάνουλα. De toute sorte que je ne vends qu'aux gens comme il faut. Que je ne vends qu'aux gens. Σε 2 λεπτά θα βρίσκεται εδώ ο Πολ. Ο Πολ Τακαρέλ, ετών 26 και αρχιτέκτο, με ένα μέτωπο καλλιτέχνη. Τον λέω Πολ, διότι δεν είναι εδώ. Όταν όμως είναι παρόν, τον αποκαλώ κύριο Πολ. Υπήρξα πάντοτε ευπρεπής. Μια μέρα, αυτός ο νεαρός παρουσιάστηκε στην πόρτα μου και μου λέει: Κυρία, είχατε την ατυχία να χάσετε τον σύζυγό σας, ένα παλιό ξυλέμπορο. Αυτό είναι αλήθεια, κύριε. Μήπως σκέφτεστε να το ανοιγείρετε κάποιο μνημείο? Να το κάνω τι, κύριε? Μα για να τιμήσετε τη μνήμη του φυσικά. Και ομολογώ πως δεν μου είχε περάσει ποτέ η ιδέα να. Στα αλήθεια δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Αλλά αυτός ο νεαρός αρχιτέκτον είναι τόσο καλοβαλμένος, τόσο τακτικός, τόσο αφοσιωμένος, αναπτύσσει με τόση χάρη τα μεγαλεπίβολα σχέδιά, τους προϋπολογισμούς που με την πίστη μου αποφάσισα να τιμήσω τελικά τη μνήμη του Μακαρίτη Σαμποτέ. Εδώ και 2 μήνες έρχεται καθημερινά στη 1 η ώρα. Πίνω ειδονικά τη μεθυστική πνοή του, διότι με αγαπά. Μια μυστική φωνή μου το λέει. Αλλά και εκείνος είναι όπως εγώ. Δεν τολμάει να εκδηλωθεί. Αχ, αν ήμουν άντρας, εγώ μου φαίνεται πως θα το τολμούσα. 1 η ώρα, όπου να έρχεται. Αυτός είναι. Είναι σίγουρα ένας. Ο κύριος Μπαρμπαρέλ. Τακαρέλ. Moi je joue. Moi je joue, je compte que je joue. Κυρία μου, σας υποβάλλω τα σέλη. Δεν πιστεύω να άργησα. Πολύ. Όχι. Και επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω με όλες τις δυνάμεις της ψυχής μου. Και ποιο πράγμα? Μα για την ακρίβειά σας. Ευπρέπεια. Υποχρέωσή μου. Αυτή η γυναίκα πρέπει να ήταν πολύ καλοφτιαγμένη την εποχή της δεκαετίας του 1890. Δεν πρόσεξε λοιπόν το πορτοκαλί παιδάκι μου. Κυρία μου, σας έφερα μερικά νέα σχέδια επί την βίων μνημείων. Αν τα φτιάξετε εσείς, πρέπει να είναι κάτι το μαγευτικό. Ω, κυρία μου. Ορίστε. Ω, ευχαριστώ πολύ. Ακούω βήματα πάνω. Ο σύζυγος της Αγλαΐας δεν πρέπει να φύγει ακόμα. Έλα δεν κάνει σχέδια έξω. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι. Είναι μια μικρή σαρκοφάγος ελληνικού ρυθμού. Με μικρούς κύονες περιστήλια, αέτομα και στυλοβάτι. Αχ, είναι εξαίσιο. Τι θελκτικό μικρό σελέ. Και πόσο θα κόστιζε αυτό? 3.000 φράγκα. Α, είναι υπερβολικά ακριβό. Έλατε να δείτε ένα άλλο που έχει μαλακότερη τιμή. Λοιπόν, είναι μία απλή κολόνα βέβαια, αλλά με μία μαρμάρινη πρωτομή στην κορυφή της κολόνας. Είναι πολύ καλόγουστο. Να σας πω. Ορίστε. Δεν θα μπορούσαμε να αφαιρέσουμε την κολόνα. Να την αφαιρέσουμε την κολόνα, αλλά πάνω πού θα στηρίζεται η πρωτομή? Δεν μπορούμε να την κρεμάσουμε σαν φανάρι δρόμου. Ναι, σωστά. Έχετε δίκιο. Και ποια θα ήταν η τιμή? Όχι, 1.800 φράγκα. Α, είναι υπερβολικά ακριβό. Κάνει τσιγκουνιές με τη μνήμη του Μακαρίτη του Σαμποτέ. Μα τι στο καλοκαίρι μου, όταν θέλει κανείς μάρμαρο. Μα εγώ δεν ζητώ μάρμαρο. Α, ωραία. Θα του βάλω
να παρηγορηθείτε. Αχ, ξέρατε. Δεν μπορούσα να κρατήσω μαγείρισα στο σπίτι. Γιατί ήταν δύσκολο στο φαγητό του. Όχι, ήταν ευερέθιστος. Γυναικάς, άπιστος. Μα πολύ ωραία, αυτό πρέπει να μου το πείτε νωρίτερα. Θα του βάλουμε λοιπόν βότσαλο της Ναντέ. 13 φράγκα το μέτρο. Το κυβικό μέτρο. Το κυβικό. Δεν ακούω βήματα. Άφηγε αυτός. Λοιπόν, θα το ξανασυζητήσουμε. Δεν έχω αποφασίσει ακόμη. Όποτε θέλετε, εγώ ούτως ή άλλως δεν βιάζομαι. Να σας πω. Εσάς, δεν σας ενοχλεί να έρχεστε κάθε μέρα σε μια φτωχή χείρα? Μα αντιθέτως, αυτό με βολεύει, διότι... Διότι αισθάνομαι απέναντι ευχαρίστηση να συναντώ ένα πνεύμα τόσο εγωιτευτικό όσο το δικό σας. Τώρα θα το τολμήσει. Ευχαρίστησης που γίνεται ακόμη μεγαλύτερη, μπορώ να πω. Κύριε Πολ. Από το σεβασμό που μου εμπνέει η αξιοπρέπεια του εμβλητικού σας χαρακτήρα. Αχ, δεν το τολμάω. Η Αγλαία πρέπει να είναι μόνη. Αλλά πώς θα βεβαιωθώ γι' αυτό? Κύριε Πολ, το βλέπω καθαρά. Δεν μου έχετε εμπιστοσύνη. Εμποδίζει, πρέπει να την ξαποστείλω. Νομίζετε πως η καρδιά μου είναι στεγνή? Λάθος. Έχω ακόμη εδώ μέσα ολόκληρους θησαυρούς απόρρια. Έχω τον τρόπο. Εσείς με καταλαβαίνετε, διότι είστε καλλιτέχνης. Αρχιτέκτον. Και με αυτή μου την ιδιότητα θα μου επιτρέπατε μια ελαφρά παρατήρηση σχετικά με το οικοδόμημα της κομμωσιός σας. Το πορτοκαλί παιδάκι μου. Ακριβώς. Πώς το βρίσκετε? Για να είμαι ειλικρινής, προτιμώ εκείνο που φορούσατε χθες. Το μπλε μου. Ακριβώς. Το μπλε είναι το χρώμα της θάλασσας. Θα πάω να το βάλω. Πάω να το βάλω. Περιμένετε, Πολ. Κύριε Πολ. Πρέπει. Προπαντός ευπρέπεια. Έρχομαι. Ας ειδοποιήσουμε λοιπόν στα γρήγορα την Αγλαία για την παρουσία μου. Μένει από πάνω, στον πρώτο όροφο. Ακόμα βέβαια δεν έχει ανάψει εντελώς τη φλόγα. Και πρέπει να ολοκληρώσουμε αυτή την περίπτωση πριν από το τέλος του τρέχοντος μηνός, διότι σκοπεύουν να με παντρέψουν. Υπάρχει ένας συμβολογράφος που ενδιαφέρεται και μπορεί από στιγμή σε στιγμή με το πρόσχημα ενός μαυσολίου έκανα την γνωριμία της χείρας Σαμποτέ. Το διαμερισματάκι της μου είναι πολύ βολικό. Πριν ανέβω στον πορτονόρφο, κάνω μια στασία εδώ. Είναι ο σταθμός μου, η στάση Σαμποτέ. 10 λεπτά στάση. Ωραία, σινιάλο. Με τούτο εδώ, κάνω το σινιάλο και περιμένω την απάντηση. Όταν ο Καραμπουά, ο σύζυγος, έχει φύγει και εγώ μπορώ να ανέβω πάνω, η Αγλαία παίζει καλό καπνό έχω μες στην ταμπακέρα. Και τσουπ, πρέπει να ανέβω. Όταν πάλι βρίσκεται πάνω και εγώ πρέπει να μείνω εδώ, παίζει Μαρία βούτα το ψωμάκι σου στη σάλτσα. Είναι έξυπνο κόλπο. Για να δούμε τώρα. Κυρία, θα τρέξω να προλάβω το βρυσά που χρειάζεται κανούλα μου. Παράξενο. Το ψέμα δεν απαντάει. Δεν πρόσεξε λοιπόν το μπλε μερεδάκι μου. Δούλο σας, κυρία μου! Θέμα, κύριε, με τρομάξατε. Ποιος είναι αυτό? Κύριε, είμαι ο γείτονάς σας. Που μένω από πάνω. Ο Καραμπουά, ο σύζυγος. Και έρχομαι εγώ εδώ να σας υποβάλω... Ναι. Μια παράκληση. Κύριε. Είναι ο μικρός λιμοκοντόρος για τον οποίο μου μιλούσε απέναντι θυρόλος και που έρχεται εδώ κάθε μέρα. Με ξεφλουδίσει με τα μάτια. Λοιπόν, κύριε. Ο κύριος είναι συγγενής σας. Μήπως γίνομαι αδιάκριτος? Μα καθόλου. Κοκκίτης. Είμαι ο αρχιτέκτον της κυρίας, κύριε. Ο αρχιτέκτος. Μάλιστα. Ναι. Η κυρία χτίσει τίποτε? Λοιπόν, κύριε, ας έρθουμε στο έτοιμά σας. Και πάλι κοκκίτησε. Κυρία, έρχομαι να σας παρακαλέσω να μην παίξετε τόσο
σκυλά τραπέζα! Εγώ, κύριε! Μάλιστα, κυρία μου, στη μία ακριβώς. Όταν ετοιμάζομαι να πάω στο ηλεκτρικό μου τηλέγραφο, ακούω το κραυγαλαίο σας όργανο. Μα είναι ο πολιτής υδραυλικών που περνάει από τον δρόμο. Είναι ο πολιτής υδραυλικών, κυριέ μου. Έτσι νομίζετε. Φυσικά. Κι όμως, εγώ θα έπαιρνα όκο πως αυτός Ο θόρυβος, κύριε, ανεβαίνει προς τα επάνω. Ας μην ξανασυζητήσουμε αυτό το θέμα. Κύριε, θα μπορούσα κι εγώ από την πλευρά μου να σας διατυπώσω μία παράκληση. Σε μένα. Σε εσάς. Θα μπορούσατε να παρακαλέσετε την κυρία σας όταν παίζει πιάνο να ποικίλει κάπως τις μελωδίες της. Πώς? Κάθε μέρα, στη μία ακριβώς, παίζει τον καλό έχω καπνό μες στην ταμπακέρα. Αυτό είναι εκνευριστικό. Για να με ειδοποιεί πως είναι Θα μόνος. πέσω. Μα κυρία μου, κάνετε λάθος. Η γυναίκα μου δεν παίζει παρά μόνο έναν σκοπό. Πάντοτε τον ίδιο. Καλά. Καλά τώρα. Παίζει το Μαρία βούτα το ψωμάκι σου στη σάλτσα. Για να το μάθει στο παπαγάλο της. Για να με ειδοποιεί πως είσαι πάνω. Λέει, μα σας διαβεβαιώ πως εγώ έχω ακούσει τον καλό καπνό. Αδύνατο κυρία μου, θα έχετε μπερδέψει το καλό καπνό με το Μαρία βούτα το ψωμάκι σου στη σάλτσα. Να το. Τι είναι αυτό σήμερα? Ακούστε. Ο καλός καπνός! Μα αυτό θα προκαλέσει σύγκριση στον παπαγάλο της! Πάντως είναι. Μοιάζει να είναι κάτι σαν απάντηση στην τρομπέτα του υδραυλικού. Μα ναι, τι ωραίο το αστείο σας. Ρε, θα με ξεσκεπάσει αυτή. Είναι παράξενο. Πολύ παράξενο. Να είναι άραγε κάποιο σύνθημα για να καλεί το μουσικάκι. Όχι καλά. Τι βλάκας που είπε. Με ένα πλανόδιο πολιτή υδραυλικό. Με πολιτή υδραυλικό. Ναι. Κύριε! Κύριε. Έχω την τιμή Μάλιστα. να μιλώ με την κυρία. Τώρα είμαι τρελός. Αχ, αγλαή. Ας πάω στον ηλεκτρικό μου τηλέγραφο. Ναι. Κυρία μου! Πάρα λίγο να το ξεχάσω. Οι ενοικιές θέσεις πολυκατοικίας προτίθεται να βάλουν ένα τάπητα στο κλιμακοστάσιο. Και θα ήθελα να ξέρω αν θα πληρώσετε το μερίδιο που σας αναλογεί. Δεν ξέρω, κύριε, έχω πολλές φροντίδες. Πολύ καλά. Θα ξαναειδωθούμε. Κυρία μου. Κύριε. Κύριε. Ωραία γυναίκα. Επιτέλους ξεκουμπήσετε. Μα πού είναι η ομπρέλα μου? Θα την άφησα πάνω. Ας ξανανεύω. Επιτέλους ξεκουμπήσετε. Ας σκαρφαλώσω εγώ πάνω. Κυρία μου. Πώς? Φεύγετε? Χίλια συγγνώμη, πρέπει να φύγω γιατί έχω μια πολύ σημαντική Αχ, δουλειά. μείνετε. Δεν αποφασίσαμε ακόμη τίποτα. Μα θα το κανονίσουμε αύριο, μην αγχώνεστε. Εξάλλου είναι πολύ σημαντικό το ραντεβού, με περιμένουν στη μία. Τι κρίμα, κι εγώ που είχα ετοιμάσει κάτι να τσιμπήσουμε. Καντίνα, ο σταθμός μου έχει και καντίνα. Είχε κρέμα. Αδύνατος, πολύ λυπάμαι. Με συγχωρείτε, πρέπει να φύγω. Τότε αύριο. Οπωσδήποτε. Ξεθεώθηκα να ψάχνω το Χρυσά. Πουθενά! Η κάνουλά μου θα μείνει πεσμένη. Αρσένιε, επιτέλους με την κάνουλα. Αύριο, κυρία μου, οπωσδήποτε. Ξέχασα να κλείσω την πόρτα. Άντε πάλι αυτό το πιάνο. Μαρία, βούτα το ψωμάκι σου. Αυτό σημαίνει μην ανέβεις. Θα περιμένω. Κάθε φορά που φεύγει, μου φαίνεται πως ο ήλιος δει και αρχίζει και σου ρουμπώνει. Συγγνώμη, άλλαξα γνώμη. Πώς? Εσείς? Μα το σπουδαίο ραντεβού σας? Υπάρχουν πρόσωπα κοντά στα οποία ξεχνάει κανείς όλα τα ραντεβού του. Πολ. Κύριε Πολ,
Συγγνώμη για την ειλικρινιά μου. Δέχεστε λοιπόν το μικρό μου γέλιο. Εγώ ξέρετε. Αχ, πόσο ευχαριστημένη είμαι, πόσο ευχαριστημένη είμαι. Είναι εγκληματικό να κάνεις μια νέα γυναίκα να φοροπηδάει. Λοιπόν, το πατάκι μας θα το πάρουμε εδώ. Αλλά πρώτα. Θα ήθελα πολύ να ξέρω αν ο Καρμπάβος είναι ακόμα επάνω. Όχι μπροστά της. Να κάνω για να τη διώξω. Θα χρειαστεί να αλλάξει πάλι μπερδάκι. Μπαμπά, βάλατε το μπλε σας μπερδάκι. Το παρατήρησε. Εσείς με παρακαλέσατε να το βάλω. Εγώ. Μου είπατε, το μπλε είναι το χρώμα της θάλασσας. Ναι, αλλά το πορτοκάλι σας πηγαίνει τόσο όμορφα. Το πορτοκάλι είναι το χρώμα της άνοιξης. Μικρέ μου καπριτσιώτη. Ναι, γιατί ξέρετε. Σιωπή. Θα πάω να το ξαναβάλω. Τι καλή που είστε, ευχαριστώ πολύ. Να με περιμένετε όμως, γιατί χθες που πήγα να βάλω το μοβ μπερδάκι που μου είπατε, όταν επέστρεψε είχατε φύγει. Ναι, δεν ήταν δικό μου το λάθος. Από πάνω είχαν αρχίσει να παίζουν το καλό. Έχω καπνό στην ταμπακέρα. Και είναι κάτι που δεν το ελέγχω. Μόλις το ακούω αυτό, μου χτυπάει στα νεύρα. Και πρέπει να τρέξω πάλι. Εννοώ να φύγω. Είναι ανυπόφορο. Θα μετακομίσω. Μα όχι, δεν το θέλω. Και γιατί? Γιατί υπάρχουν αναμνήσεις που δεν μπορεί κανείς να τις μετακομίσει. Αχ, Πολ, κύριε Πολ, είναι ένας άγγελος. Ένας άγγελος. Έρχομαι. Το ρελάκι αρχίζει και παλιώνει. Αύριο πρέπει να βρω κάτι καινούριο. Τέλος πάντων, αφού έφυγε, για να μπορώ να τη γίνεται και πάνω. Ένας υδραυλικός δωματίου, μες στο οίκημα δηλαδή. Πιθανόν. Πρέπει να ζητήσουμε πληροφορίες. Αρσένη, τρέξε στον απέναντι θηρορό. Μάλιστα. Α! Να τι έφερε πριν από λίγο κομμωτής σας. Τι κάνετε μπροστά σε εκείνον! Σόντα μαλλιών. Κυρία, σας βγαίνει απ' έξω! Τέλους, βλάκα, νόρτα, βρήκε! Τι έκανα? Μην αγγίσετε κι εσείς στην άκρη του φυτριλιού. Τρόπο, σε απολύω! Ναι, το ίδιο μου κάνει. Έχω εφεδρικές θέσεις εγώ. Με συγχωρείτε κύριε. Ω, παρακαλώ, αλίμονο. Κύριε Τακαρέλ, παρότι απολύθηκα, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι έμπασα στην κουζίνα από την πόρτα υπηρεσίας έναν δικαστικό κλητήρα που ζητάει να σας μιλήσει. Δικαστικό κλητήρα. Στην κουζίνα. Μάλιστα. Φέρτε τον εδώ. Το έχετε συνήθεια όταν απολύετε κάποιον να το ξεχνάτε αμέσως? Δεν πάω. Ότι είναι για το γάμο μου. Εντάξει. Ανακαλώ την απόλυση. Για ένα λεπτό. Φέρτε τον εδώ. Όχι, δεν θα τρέξω εγώ. Αν μου επιτρέπετε δηλαδή, έτσι. Τι λόγος. Ακούει στην κουζίνα. Ποσό. Να με εκθέσει μπροστά στον Πολ. Άραγε να το είδε εκείνος. Θεέ μου να το είδε, άραγε. Πρέπει να το εξαφανίσω. Je m'en suis fait presque une amie. Απολύθηκα! Ανοίξτε μόνος ή μόνοι σας! Δούλευες, κυρία μου! Κύριε, μου δίνετε κάτι τρομάρες. Κυρία μου, μόλις άκουσα και πάλι την τροπέτα! Και λοιπόν και εγώ την άκουσα. Και αυτή τη φορά θα περιμένω να δω αν θα πατήσει το πιάνο. Μου επιτρέπετε? Μα τι κάνετε. Από εδώ θα το ακούσω μια χαρά. Αυτό πια να χρησιμοποιείτε το σπίτι μου για παρατηρητήριο. Α, η καρέκλα σας είναι... Κυρία μου, η θέση μου είναι φρικτή. Μα κύριε Καραγκουάκ. Τι λέτε για τούτο εδώ, κυρία μου? Μια θήκη πούρων. Εγώ κύριε δεν καπνίζω. Ούτε εγώ, κυρία μου. Τι θα λέγατε λοιπόν, απαντήστε μου. Αν αυτό εδώ το βρίσκατε μέσα στο δωμάτιο της γυναίκας σας. Απαντήστε λοιπόν! Με σκοτήσατε. Και δεν με αφορά εμένα αυτό. Έχετε δίκιο. Δεν γνωριζόμαστε. Τότε λοιπόν. Αχ, Αγλαία.
Όλα τούτα δεν είναι φτηνοπράγματα. Φτηνοπράγματα! Να το! Να το! Ακούστε! Ο καλός καπνός. Τέλος. Είναι σύνθημα για να καλεί το μουσικάντη. Νομίζουν πως βρίσκομαι στο τηλεγραφείο. Νομίζουν πως είμαι στο τηλεγραφείο μου. Θα μου σπάσετε τα μάτια! Πάψτε! Συνέλαβα ένα στρατήγημα. Θα στείλω την Αγλαία. Την ένοχη Αγλαία να γευματίσει με τη θεία της. Θα εγκατασταθώ στο πιάνο και θα πέσω τον καλό καπνό μέχρι τελικής εξαντλήσεως. Και τότε να δούμε αν θα καταφτάσει κανείς. Κυρία μου, σας χαιρετώ. Με πέθανε τους άνθρωπος. Ασφικτιό. Εγώ να και πέρα. Ή από κάτι πιο δυνατό. Κυρία μου, συγγνώμη. Αχ, κύριε Πολ. Αν ήσασταν εδώ, θα με είχατε προστατεύσει. Μια φτωχή γυναίκα μόνη. Και μπούρο. Το είδε. Κυρία, σας βγαίνει απ' έξω. Ξέρετε, δεν είναι δικό μου. Είναι μιας φτωχής επαρχιώτισσας φίλης μου που... Ναι, το φαντάστηκα. Κάτι στεναχώρεστε. Το φαντάστηκα, βέβαια. Να σας πω. Θα πάω να φέρω το γευματάκι μας γιατί έχουμε πολλά να συζητήσουμε οι δυο μας, Όπως θέλετε. Περιμένετε. Βεβαίως, βεβαίως. Είναι ίσως κακό να τον εξαπατώ. Αλλά όταν παντρευτούμε, θα το εξομολογηθώ όλα τα μικρά μυστικά. Η Αγλαία να απάντησε. Και αυτός ο κλητήρας είναι πολύ πολιότας. Κι όλο έλεγε για το πώς με ψάχνει στο σπίτι μου και στα διάφορα μέρη για να μου δώσει λέει μια επιστολή. Επίγουσα. Αγαπητέ μου πελάτη, ανεκάλυψα επιτέλους για σας μια περίπτωση που συνδυάζει όλα τα ζητούμενα. Ωραία. Η πρώτη συνάντηση θα λάβει χώρα απόψε. Όχι απόψε. Θα σας αναμένουν στα 10 ακριβώς στην οικία του κυρίου Λετρενγκέ, πατρός της νεαράς υπάρξεως. Θα παρουσιαστείτε ως αρχιτέκτον. Υποτίθεται ότι ο πατήρ είναι οικοδομή και εσείς δεν ξέρετε τίποτε. Κάψατε την επιστολή. Στις 10, αφού λέει να την κάψω. Άλλος καπνός. Με κάνει κοντά της. Τι ώρα είναι? 4. Έχω 6 ώρες για να τακτοποιήσω την υπόθεση Αγλαία Καραγκουά. Μην αναφέρετε, αυτός που παίζει ήταν ο σύζυγός μου. Ο σύζυγος πες το πιάνω. Ναι, αλλά η Αγλαία μόλις βγήκε έξω. Αν της πρότεινα τον μπράτσο και της έλεγα να με συνοδεύσει, αυτό θα κάνω. Πιάνεις όσο θες, ανθρωπάκο μου. Πιάνεις όσο θες. Εγώ θα πάω μαζί της. Το καπέλι. Πού πάτε? Χαίρετε, χαίρετε. Μα περιμένετε το γευματάκι μας. Αποκλείεται. Δεν ακούσατε τον καλό καπνό. Καλό έχω καπνό, καλό σας βράδυ. Στο επανειδή, αύριο. Αυτός ο σκοπός που τον κάνει να φεύγει. Θα τους διώξω. Αν η κυρία θέλει να ελέγξει τα μπογαλάκια μου, Αρσένιε,